Οι ωραιότερες στιγμές της ζωής σας αξίζουν ειδική μεταχείριση. Αυτό το γνωρίζει πολύ καλά η κυρία Μέρη Μωραΐτου, καθώς στο Mary's Corner μπορείτε να βρείτε ολοκληρωμένες προτάσεις για το γάμο ή τη βάφτιση του μικρού σας παιδιού. Το Mary's Corner αναλαμβάνει να δημιουργήσει για εσάς ένα ονειρεμένο γάμο και μια παραμυθένια βάφτιση. Στο χώρο του θα βρείτε ολοκληρωμένες προτάσεις από επιλεγμένα προσκλητήρια, ιδιαίτερα χειροποίητα, ξεχωριστές μπομπονιέρες σε κλασικά ή και μοντέρνα σχέδια, πρωτότυπες ιδέες διακόσμησης και ανθοστολισμού, σε συνδυασμό πάντα με χρώματα και υλικά που συνθέτουν ένα μοναδικό αποτέλεσμα. Επειδή οι ωραιότερες στιγμές της ζωής μας αξίζουν ειδική μεταχείριση, εμπιστευτείτε το Mary's Corner και θα διαπιστώσετε ότι μπορεί να ζωντανέψει τα όνειρά σας. Στο Mary's Corner μπορείτε να σχεδιάσετε το αγαπημένο σας παραμύθι από το μηδέν. Πολύ όμορφες ξυλοκατασκευές, πρωτότυπες μπομπονιέρες, ιδιαίτερες λαμπάδες είναι αυτά που θα δημιουργήσουν μια ξεχωριστή βάφτιση. Όλοι θα μιλάνε για το πόσο όμορφα είναι αυτά που δημιούργησε η κυρία Μέρη Μωραΐτου. Η κυρία Μωραΐτου και οι έμπειροι συνεργάτες της είναι πάντα πρόθυμοι να σας βοηθήσουν στην επιλογή σας και να σας προτείνουν ξεχωριστές ιδέες σύμφωνα με το δικό σας στυλ. Χειροποίητες λαμπάδες σε όλα τα σχέδια αλλά και τα χρώματα, με υλικά που δημιουργούνται από την ίδια την κυρία Μωραΐτου από το μηδέν. Ξύλο, ύφασμα, ζωγραφική, λουλούδι. Όλα με την ίδια αγάπη και φαντασία για να αποτυπώσουν το δικό σας αγαπημένο παραμύθι.